4. Οργανικές ενώσεις ονομάζονται οι ενώσεις του άνθρακα με το υδρογόνο, το οξυγόνο και το άζωτο. Οργανικές ενώσεις είναι οι υδατάνθρακες, οι πρωτεΐνες, τα νουκλεϊκά οξέα και τα λιπίδια. 13. Η πλασματική μεμβράνη αποτελείται από λιπίδια και πρωτεΐνες. Η λειτουργία της είναι να διαχωρίζει το κύτταρο από το περιβάλλον του και να ελέγχει ποιες ουσίες θα μπαίνουν και ποιες θα βγαίνουν από το κύτταρο. 24. Ορισμένα βακτήρια, όταν βρεθούν σε δύσκολες περιβαλλοντικές συνθήκες, π.χ. πολύ υψηλές ή πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, αφυδατώνονται και μετατρέπονται σε ανθεκτικές μορφές που ονομάζονται ενδοσπόρια. Όταν οι συνθήκες ξαναγίνουν ευνοϊκές, από κάθε ενδοσπόριο θα προκύψει ένα βακτήριο. 32. Ιστός είναι ομάδα κυττάρων που έχουν παρόμοια μορφή και κάνουν την ίδια λειτουργία. Οι ιστοί του ανθρώπου είναι ο μυϊκός, ο νευρικός, ο αεριστικός και ο επιθυλιακός. 47. Τα χρωμοσώματα είναι DNA πακεταρισμένο με πρωτεΐνες και τα συναντάμε στους πυρήνες των ευκαριωτικών κυττάρων σε ορισμένα στάδια της ζωής τους. 49. Καριότυπος είναι μια φωτογραφία των χρωμοσωμάτων, την οποία την κόβουμε σε κομματάκια. Κάθε κομματάκι έχει ένα χρωμόσωμα. Στη συνέχεια βάζουμε τα κομματάκια χρωμοσώματα σε ζευγάρια. Κάθε ζευγάρι έχει 2 όμοια χρωμοσώματα και τα ταξινομούμε από τα μεγαλύτερα προς τα μικρότερα. 52. Στον άνθρωπο το φύλο καθορίζεται από ένα ζευγάρι χρωμοσωμάτων, τα οποία ονομάζονται φυλετικά. 53. Ένα ανθρώπινο κύτταρο έχει 46 χρωμοσώματα. Τα 44 είναι αυτοσωμικά και τα 2 είναι φυλετικά. Τα φυλετικά χρωμοσώματα είναι το Χ και το Ψ. Αν ένας άνθρωπος έχει 2 Χ, είναι γυναίκα, ενώ αν είναι Χ Ψ, είναι άντρας. 56. Οι αζωτούχες βάσεις του DNA είναι η αδενίνη, η θυμίνη, η γουανίνη και η κιτοσίνη. Η αδενίνη είναι συμπληρωματική με τη θυμίνη και η γουανίνη με την κιτοσίνη. 65. Γονίδιο λέγεται κάθε κομμάτι του DNA που έχει τη δυνατότητα να μεταγράφεται σε mRNA. Κατά κανόνα, ένα γονίδιο έχει την πληροφορία για τη σύνθεση μιας πρωτεΐνης. 69. Τη διαβάζω από το φυλάδιο. 71. Τα αλληλόμορφα είναι οι διαφορετικές μορφές που μπορεί να παίρνει ένα γονίδιο. Π.χ. για το γονίδιο που καθορίζει το χρώμα των ματιών υπάρχει το αλληλόμορφο για καστανά μάτια, το αλληλόμορφο για γαλανά μάτια κλπ. 74. Ξέρουμε ότι για κάθε χαρακτηριστικό έχουμε 2 αλληλόμορφα γονίδια. Ένα από τον πατέρα μας και ένα από τη μητέρα μας. Αυτά μπορεί να είναι ίδια, αλλά μπορεί να είναι και διαφορετικά. Αν είναι διαφορετικά, ετερόζυγο άτομο, τότε συνήθως εκφράζεται μόνο το ένα από τα 2. Αυτό που θα εκφραστεί, θα επικρατήσει, ονομάζεται επικρατές. Το άλλο που δεν εκφράζεται, γιατί το καλύπτει το επικρατές, ονομάζεται υπολοιπόμενο. Για να μπορέσει να εκφραστεί ένα υπολοιπόμενο γονίδιο, θα πρέπει να έχουμε 2 ίδια, ομόζυγο άτομο. 77. Το διαβάζω από τη φωτοτυπία. 80. Ο κυτταρικός πολλαπλασιασμός είναι απαραίτητος γιατί όταν ψηλώνουμε χρειαζόμαστε νέα κύτταρα. Επίσης, νέα κύτταρα θα χρειαστούμε για να κλείσει μια πληγή. 98 και 99. Γονότυπος είναι όλα τα γονίδια που έχει ένας οργανισμός. Όλα τα γονίδια όμως δεν εκφράζονται. Π.χ. μπορεί να έχω ένα γονίδιο από τον πατέρα μου για καστανά μάτια και ένα από τη μητέρα μου για γαλανά μάτια. Τότε θα έχω καστανά μάτια, αφού το γονίδιο για τα γαλανά δεν θα εκφραστεί. Άρα, όλα τα χαρακτηριστικά ενός οργανισμού αποτελούν τον φαινότυπό του. Ερώτηση 100 και 101. Τις διαβάζω από το φυλάδιο. 107. Μετάλλαξη είναι μια αλλαγή που συμβαίνει στο DNA είτε τυχαία είτε λόγω επίδρασης παραγόντων του περιβάλλοντος. 111. Παράγοντες που προκαλούν μεταλλάξεις μπορεί να είναι χημικές ουσίες ή ακτινοβολίες, όπως η περιόδης ακτινοβολία.
Οι παράγοντες αυτοί λέγονται μεταλλαξογόνοι παράγοντες. 115. Οι μεταλλάξεις είναι πάντοτε βλαβερές? Απάντηση. Όχι. Με τις μεταλλάξεις κάποιες φορές δημιουργούνται νέα αλληλόμορφα που δίνουν νέες ιδιότητες στους οργανισμούς. Έτσι, παρατηρούμε για παράδειγμα διαφορετικά χρώματα στα μάτια των ανθρώπων, διαφορετικά χρώματα στα τριαντάφυλλα, διαφορετικά σχήματα στα αυτιά των σκύλων και άλλα. 118. Βιοτεχνολογία ονομάζεται η τεχνολογία κατά την οποία αξιοποιούνται οργανισμοί ή βιολογικές διαδικασίες για την παραγωγή ενός προϊόντος. 128. Η γενετική μηχανική ονομάζεται το σύνολο των τεχνικών με τις οποίες μεταφέρεται DNA από έναν οργανισμό σε έναν άλλον. 129. Οι νέοι οργανισμοί που προκύπτουν με τις τεχνικές αυτές έχουν κάποια νέα χαρακτηριστικά και ονομάζονται γενετικά τροποποιημένοι. 130. Οι τεχνικές της γενετικής μηχανικής βρίσκουν κυρίως εφαρμογή στην αντιμετώπιση ασθενειών και στην αύξηση της γεωργικής και κτηνοτροφικής παραγωγής. Χαρτογράφηση του ανθρώπινου γονιδιώματος είναι μια μεγάλη επιστημονική έρευνα, χάρη στην οποία ξέρουμε πλέον για τα περισσότερα γονίδια του ανθρώπου, ποια είναι ακριβώς η θέση τους στα χρωμοσώματα, αλλά και ποια είναι η αλληλουχία τους, η σειρά δηλαδή των βάσεων από τις οποίες αποτελούνται. Η βιοηθική μελετάει κατά πόσο είναι σωστό και ασφαλές για μας και για το περιβάλλον να αλλάζουμε το DNA των οργανισμών με τις μεθόδους της γενετικής μηχανικής. 141. Εξέλιξη πραγματοποιείται όταν κάποια είδη ή κάποια άτομα ενός είδους παθαίνουν μεταλλάξεις και εμφανίζονται έτσι καινούργια είδη ή άτομα με διαφορετικά χαρακτηριστικά. 145. Φυσική επιλογή είναι η διαδικασία κατά την οποία από έναν πληθυσμό επιβιώνουν τα άτομα που είναι καλύτερα προσαρμοσμένα στο περιβάλλον τους. 158. Οι επιστήμονες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η ιστορία της ανθρώπινης εξέλιξης άρχισε πριν από 4 εκατομμύρια χρόνια στην Ανατολική Αφρική από μια ομάδα ζώων που ονομάζονται Αυστραλοπίθηκοι και έφτασε στο Homo sapiens, δηλαδή τον σημερινό άνθρωπο.